Σήμερα Τρίτη, 5 Ιουλίου 2011, βρισκόμαστε ακριβώς στη γέφυρα του Βαρδάρη, στο κέντρο των Σκοπίων. Περνάμε στο σλάβικο κομμάτι και βλέπουμε ακριβώς απέναντι στην γέφυρα τον Αλέξανδρο, καθώς επίσης και τους εργάτες που προσπαθούν να αναπαραστήσουν στο τέμπλο ακριβώς από κάτω στη βάση του Συντριβανιού αναπαραστάσεις αρχαίων Μακεδόνων πολεμιστών. Ένα μεγαλοπρεπές έργο που κόστησε $13 εκατομμύρια. Ήταν κομμάτι της προπαγανδιστικής ιστορίας που προσπαθούν να οικειοποιηθούν οι κυβερνώντες στην γειτονική δημοκρατία, ακριβώς με φόντο το Millennium, το σταυρό δηλαδή πάνω του Millennium, το λόγο. Όπως βλέπετε δίπλα, το σχέδιο Σκόπια 2014 βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη, παντού ανακατασκευές. Εδώ θα φιλοξενηθεί πάντοτε σε αρχαίο μακεδονικό μοτίβο το νέο δημαρχείο της πόλης. Δεξιά και αριστερά πάρα πολλοί ήρωοι. Μεταξύ αυτών και ο προαληθινός πρόγονος, ακριβώς δίπλα από τον Αλέξανδρο, ο αληθινός πρόγονος Τσάρος Σαμουήλ. Ο Βούλγαρος Τσάρος Σαμουήλ. Και πάνω ο Έλληνας Μέγας Αλέξανδρος. Όλα αυτά από το σλαβικό κομμάτι, ενώ συνεχίζουμε, βλέπουμε και τον Ιουστινιανό, ακριβώς στο τέλος πλατείας, όπως την αποκαλούμε Μακεδονίας. Περνάμε πάλι πάνω από τον Βαρδάρη, των Αξιών, και βλέπουμε τη συναγωγή, που είναι και αυτή μέρος του σχεδίου Σκόπια 2014, καθώς επίσης και άλλα μεγαλοπρεπή κτίσματα. Και δεξιά και αριστερά εννοείται της γειτονικής δημοκρατίας, της δανεισμένης από τους γείτονες ηρωές. Από τα Σκόπια και την γέφυρα του ποταμού Αξιού ή αλλιώς Βαρδάρη, για τα Χάλια, να είσαστε όλοι καλά.